Ο τραγουδιστής μας μιλά για έναν άντρα, τον Οδυσσέα, με την πονηριά του η περήφανη Τρία έπεσε. Και οι Έλληνες τράβηξαν για την πατρίδα τους. Μα τα καράβια του Οδυσσέα τάσπρωξε ο αντίθετος άνεμος προς τα βόρειο-δυτικά, όπου φτάσανε στη χώρα των Κυκλόπων. Ο πολύπειρος Οδυσσέας με τους συντρόφους του μπήκε μέσα στην σπηλιά του Κύκλοπα. Όταν εμφανίστηκε ο Κύκλοπας, ο Οδυσσέας τον προειδοποίησε να τους προσφέρει φιλοξενιά, όπως προστάζουν οι θεοί. Αλλά ο Κύκλοπας απάντησε στον Οδυσσέα: «Θεοί, ποιοι είναι αυτοί? Εδώ εμείς είμαστε οι δικοί μας άρχοντες». Άρπαξε δύο από τους συντρόφους του και τους καταβρόχθησε. Την επόμενη μέρα, ωστόσο, τον μονόφθαλμο Κύκλοπα του έβγαλαν το μάτι του με το φλεγόμενο παλούκι και ο Οδυσσέας και οι συντρόφοι του κατάφεραν να ξεφύγουν. Έφτασαν στο καράβι, πήραν τα κοπιά, άνοιξαν πανιά και ακόμη δεν είχαν φτάσει στο ανοιχτό πέλαγο, ο ατρόμητος Οδυσσέας σηκώθηκε και φώναξε: «Άκου, Κύκλοπε, αν κάποτε σε ρωτήσει κανένας θνητός άνθρωπος ποιος σου τύφλωσε έτσι ντροπιαστικά το μάτι, να του πεις: ο Οδυσσέας, ο γιος του Λαέρτη, ο καταστροφέας της Τρίας, ο ερημωτής των πόλεων που κατέχεται από την Ιθάκη. Αυτός μου τύφλωσε το μάτι». Ο Κύκλοπας βρυχήθηκε, σήκωσε τα χέρια στον ουρανό και επικαλέστηκε τον πατέρα του, τον Ποσειδώνα. «Άκουσε με, γυσίσας και γαλανό μάλι Ποσειδώνα, αν εγώ
Πολυφήμος, είμαι πραγμάτι γιος σου και εσύ καυχέσαι για πατέρας μου, κάνε ώστε ο Οδυσσέας, ο γιος του Λαέρτη, ο καταστροφέας της Τρίας, ο ερημωτής των πόλεων που κατηγέται από την Ιθάκη, να μην γυρίσει ποτέ στην πατρίδα του ή, εάν είναι γραφτό του, να ξαναδεί το πατρικό του σπίτι και τα λαμπρά του χωράφια, να επιστρέψει αργά, δυστυχισμένος και χωρίς συντρόφους και να βρει δυστυχία και τυράννια στο ίδιο του το σπίτι. Βρίζοντας τον Οδυσσέα, ο Πολύφημος πέταξε ένα τεράστιο βράχο. Λίγο έλειψε να χτυπήσει το καράβι. Το κύμα αλλά του παρέσυρε στον πέλαγο. Έτσι άρχισε το μακρύ ταξίδι του Οδυσσέα πίσω στην πατρίδα.